και επίσημα υπογεγραμμένα τα χαρτιά. Και τώρα η ώρα. Δασκαλάρα. Πλάκα κάνει. Αλήθεια. Ένα μυστικό δωράκι. Η δασκαλάρα εδώ πέρα. Στα παιδιά τα γάντια με τα οποία κερδίσανε να τα έχουν ενθύμιο. Τώρα ξεκινάνε τα ζουμιά. Άι! Περίμενε, θα κατέβει ο Κώστας. Εγκλωβιστεί. Αυτές είναι στιγμές. Άτα η ομάδα δεν είναι ενωμένη, έτσι καταντάει, παιδιά. Δείτε, έτσι. Όταν η ομάδα δεν είναι ενωμένη, έτσι καταντάει. Έτσι. Δάσκαλε, πώς τα έχεις καταφέρει και έχεις μια τόσο χάλια ομάδα, πες μας. Έκανα κάποια σεμινάρια. Πληρώσες. Πάμε. Και βγαίνουν για κάτι φήμες του κερνάω τις κουδιές. Στέφανε, Βρώμες βγαίνουν. Στέφανε, πες. Με μέθησε, δεν το πιστεύει κανένα. Τίποτα, παιδιά.